Γάλλια Φλωρά Καραβία γεννιέται το 1871. Είναι μια, η αρχή μιας μεγάλης εποχής για την ελληνική ιστορία. Το 1975 ο Χαρίλαος Τρικούπης καταφέρνει τη δεδηλωμένη στη Βουλή των Ελλήνων και αυτό είναι μια μεγάλη αφετηρία της δημοκρατικής, το δημοκρατικού αντιπροσωπευτικού συστήματος στην Ελλάδα. Και βέβαια έπεται και η μεγάλη εποχή των έργων υποδομής του Χαριλάου Τρικούπη, κυρίως έργα συγκοινωνιών, οι σιδηρόδρομοι περίφημοι, οι οποίοι ισχύουν ακόμα, υπάρχει ακόμα λειτουργία των σιδηροδρόμων του Χαριλάου Τρικούπη. Και στο τέλος βέβαια αυτής της μεγάλης περίοδου έρχονται και οι απογοητεύσεις. Η πρώτη είναι η αδυναμία του ελληνικού κράτους να συνεχίσει να εξυπηρετεί τα χρέη του. Όταν ο Τρικούπης λέει στη Βουλή το περίφημο «δυστυχώς επτοχεύσαμε». Αλλά δεν είναι «δυστυχώς επτοχεύσαμε» χωρίς να αφήσουμε κάτι πίσω μας. Δεν τα φάγαμε όλοι ή οι μισοί. Τα έφαγαν τα έργα υποδομής του Τρικούπη, τα οποία απέδωσαν μακροχρόνια. Αποτυγχάνει μεν η οικονομία στον τομέα της εξυπηρέτησης των χρεών, αλλά πετυχαίνει η Ελλάδα μια θαυμάσια περίοδο επενδύσεων του κράτους. Αλλά δεν είναι μόνο οι επενδύσεις του κράτους. Αρχίζουν να έρχονται στην Ελλάδα και μεγάλοι επενδυτές από τη διασφορά. Ο Μπαλτατζής, ο Συγκρός, όλοι αυτοί σκέφτονται πώς θα τοποθετήσουν τα λεφτά τους σε μια χώρα η οποία δείχνει μεγάλο δυναμισμό και μεγάλη ανάπτυξη. Σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, δηλαδή από το 70 έως το 10 περίπου, διπλασιάζεται το ακαθάριστο εθνικό προϊόν της Ελλάδος. Είναι περίοδος δηλαδή μεγάλης ανόδου, ακόμα και μέσα στην περίοδο, στην εποχή της οικονομικής κρίσης. Το δεύτερο χαστούκι που τρώει η Ελλάδα και χειρότερο θα έλεγα για το ηθικό των Ελλήνων είναι ο πόλεμος του 1897, που όπως ξέρουμε ήταν μια πρόωρη προσπάθεια αλυτρωτισμού. Νόμισαν οι Έλληνες ότι τότε ήρθε η ώρα για να κάνουν την μεγάλη τους έξοδο προς τις αλύτρωτες περιοχές. Αποτυγχάνει αυτός ο πόλεμος, εισπράττει την αποτυχία ο διάδοχος του θρόνου ως αρχηγός του στρατού τότε ο Κωνσταντίνος και αμαυρώνεται και η φήμη των ανακτόρων για ένα μεγάλο διάστημα. Οι Έλληνες, το κοινό μετά την μεγάλη απογοήτευση, γιατί αυτό είναι μέρος της ελληνικής νοοτροπίας από την έξαρση στην φοβερή απογοήτευση, βουβαίνεται για ένα διάστημα, αλλά το 1909 πάλι δείχνει η κοινωνία και ο στρατός αλλά και η κοινωνία που τον παρακολουθεί τότε θετικά ότι κάτι ζει, κάτι είναι ζωντανό και ξαναγυρίζει. Και οι προσβολές των Νεοτούρκων προς τους Έλληνες που λένε ότι θα πιούν τον καφέ τους στην Ακρόπολη και άλλα τέτοια οδηγούν την κοινωνία σε μία αντίδραση προς την κατάσταση αυτή. Το προϊόν αυτής της αντίδρασης και της, του ξυπνήματος είναι ο μεγάλος Ελευθέριος Βενιζέλος, ο οποίος έρχεται από την Κρήτη, ένας γνωστός για τη δράση του στην Κρήτη πολιτικός, αλλά βέβαια άγνωστος στον μέσο Έλληνα. Το περίεργο είναι ότι στις δεύτερες εκλογές του 10, ο Βενιζέλος, μάλλον στις πρώτες εκλογές του 10, ο Βενιζέλος εκλέγεται πρώτος βουλευτής Αττικής, χωρίς να είναι καν υποψήφιος ο ίδιος. Δηλαδή προσθέτουν το όνομά του οι ενδιαφερόμενοι να τον προβάλλουν στην ελληνική πολιτική. Αυτό είναι ασυνήθιστο, αλλά τότε ίσχυε. Σήμερα δυστυχώς δεν μπορεί να γίνει. Μακάρι να μπορούσε και σήμερα να γίνει. Ο Βενιζέλος λοιπόν έρχεται και μπαίνει στη θαυμαστή τριετία, τετραετία του, την πρώτη τετραετία που κάνει τις μεγάλες του μεταρρυθμίσεις, το Σύνταγμα πρώτον του 11, στους άλλους τους τομείς του δημόσιου βίου. Είναι ένα θαύμα πραγματικό, με τους λαμπρότερους συνεργάτες που έχει δει ποτέ η ελληνική ιστορία στο κοινοβούλιο. Είναι μια εποχή θαυμάτων και μέσα στα θαύματα αυτά βέβαια είναι και οι επιτυχίες των Βαλκανικών πολέμων.
Η Ιθάλια Φλωρά Καραβία γεννιέται το 1871 στην πόλη Σιάτιστα της Δυτικής Μακεδονίας και είναι το τελευταίο από τα 6 παιδιά του ιερέα Χριστόδουλου Φλωρά και της Αναστασίας Μουχτάρη. Το 1874 η οικογένεια μετακομίζει και εγκαθίσταται οριστικά στο χωριό Μακρίκι της Κωνσταντινούπολης, προκειμένου τα παιδιά να λάβουν μια πιο πλήρη και επαρκή μόρφωση. Η Φλωρά Καραβία σπουδάζει με υποτροφία για 5 χρόνια από το 1883 έως το 1888 στο Ζάπιο Παρθεναγωγείο της Κωνσταντινούπολης. Η διευθύντρια του Ζαπίου, Καλλιόπη και Χαγιά, έχοντας αντιληφθεί την έμφυτη κλίση της, το έμφυτο ταλέντο της στη ζωγραφική, την προτείνει για μια υποτροφία που ο Κωνσταντίνος Ζάπας, ιδρυτής του Ζαπίου Παρθεναγωγείου, προσφέρει σε μία από τις αποφύτους, προκειμένου να σπουδάσει ζωγραφική στο Μόναχο. Οι απόψεις εδώ διείστανται, καθώς στην χειρόγραφη αυτοβιογραφία της, ανέκδοτη ως σήμερα, η ζωγράφος δεν κάνει καμία μνήμα στην υποτροφία αυτή, αλλά αντίθετα θεωρεί πολύ σημαντική τη συμβολή οικονομική και ηθική του αδελφού της, Λαζάρου Φλωρά, ο οποίος τη βοήθησε να μεταβεί στο Μόναχο και να πραγματοποιήσει εκεί τις σπουδές ζωγραφικής. Φτάνοντας στο Μόναχο, ένα όπως είπαμε από τα σημαντικότερα καλλιτεχνικά κέντρα της Εσπερίας στην εποχή εκείνη, η Φλωρά Καραβία δεν δύναται να σπουδάσει στη Σχολή Καλών Τεχνών, καθώς το φίλο της απαγορεύει κάτι τέτοιο, οπότε υποχρεωτικά ασκείται σε ελεύθερες σχολές ζωγραφικής, στην αρχή στην ιδιωτική σχολή ζωγραφικής του Έλληνα ζωγράφου Νικόλαου Βόκου, στη συνέχεια στη σχολή ζωγραφικής του Γερμανού τοπιογράφου Πολ Νάουεν και του Ούγγρου ζωγράφου Άντων Άσμπε. Κατά τη διάρκεια της τριετούς διαμονής και φοιτησής της στο Μόναχο, η ζωγράφος σπουδάζει και στην ιδιωτική σχολή του διαπρεπούς Έλληνα ζωγράφου Γεώργιου Ιακωβίδη, ο οποίος το 1897 ιδρύει μια σχολή ακριβώς για αυτό το σκοπό, για να μαθαίνουν ζωγραφικοί άνθρωποι που δεν έχουν τη δυνατότητα, λόγω φύλου, λόγω οικονομικής δυνατότητας, να φοιτήσουν στην Ακαδημία των Καλών Τεχνών του Μονάχου. Κλείνοντας το κομμάτι της φοίτησής της στο Μόναχο, δεν θα πρέπει να παραλείψει κανείς την σημαντικότητα της συμβολή της διδασκαλίας του Νικολάου Γίζη, ενός από τους πιο διαπρεπείς, ίσως του διαπρεπέστερου Έλληνα ζωγράφου εκπροσώπου της λεγόμενης σχολής του Μονάχου, στον οποίο φοίτησε καθ' όλη την διάρκεια των σπουδών της εκεί η Καραβία, από το 1895 στο 1898, σε κατοίκον μαθήματα. Εκεί λοιπόν διαμορφώνεται σε ένα κλίμα όπου δεσπόζει ο ακαδημαϊκός ρεαλισμός, η ακαδημαϊκή παράδοση. Αυτό σημαίνει ότι οι σπουδές ζωγραφικής στο Μόναχο ήταν συνδεδεμένες με την ακρίβεια του σχεδίου, με την αρμονία των χρωμάτων, έτσι ώστε μια Ελληνίδα ζωγράφος θα έλεγε κανείς ότι έβρισκε εκεί το μέτρο και την αρμονία που υπάρχει στην ελληνική φύση, στην ελληνική παράδοση και κληρονομιά. Γι' αυτό λοιπόν η γνωριμία που θα πρέπει να εικάσουμε με τον Νικόλαο Γίζη στα τέλη του 19ου αιώνα την κάνει ώστε να προσανατολιστεί σαφώς προς αυτό που ήθελε και είχε επιλέξει να κάνει. Εκεί λοιπόν διαμορφώνεται, μαθαίνει τη ζωγραφική και μπορεί και κάνει τα πρώτα της έργα, τα οποία είναι βέβαια κοντά, είναι στο πνεύμα και στο κλίμα της ακαδημαϊκής παράδοσης. Στη συνέχεια από το Μόναχο θα ακολουθήσει ένα άνοιγμα προς τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές πόλεις και κυρίως προς το Παρίσι. Στο Παρίσι, όπου βρίσκεται στην πρώτη δεκαετία του 20ου αιώνα πλέον, είναι η ώρα για να έρθει σε επαφή και να γνωρίσει από κοντά και να αφομοιώσει στο μέτρο που της ήταν δυνατόν τα νέα ρεύματα που κυριαρχούσαν εκεί. Είχε προηγηθεί βέβαια ο Ιμπρεσιονισμός στα τέλη του 19ου αιώνα, μετά το 1870 συγκεκριμένα, μια κίνηση πολύ ισχυρή στην εικαστική παράδοση, στην οποία αυτή η κίνηση
οι ζωγράφοι βγαίνουν πια από το εργαστήριο και μπορούν να ζωγραφίζουν στην Ήπεθρο, να κάνουν δηλαδή μια ελεύθερη ζωγραφική απόδοση των τοπίων και των θεμάτων που επέλεγαν. Αυτό σήμαινε ότι και τα χρώματά τους, η παλέτα τους όπως λέμε άνοιγε, γινόταν πιο φωτεινή, έρχονταν σε επαφή με τη φύση και την πραγματικότητα και ξέφευγαν από την ψυχρότητα που είχε ως συνέπειά του ο ακαδημαϊσμός. Σε αυτό λοιπόν το πνεύμα και γνωρίζοντας από τα μουσεία, κυρίως από το Λούβρο, την μεγάλη ζωγραφική του παρελθόντος αλλά και του ιμπρεσιονισμού, η Θάλια Φλωρά Καραβία θα επηρεαστεί από ζωγράφους όπως ο Κλοντ Μονέ, όπως ο Καμίγ Πισαρό, τους θα λέγαμε δασκάλους του ιμπρεσιονισμού, της ιμπρεσιονιστικής ζωγραφικής, και θα αφομοιώσει ως εκεί που μπορούσε βέβαια τα μηνύματα που είχε η ζωγραφική αυτών των καλλιτεχνών. Από εκεί και μετά βέβαια ακολουθούν τα νεωτερικά κινήματα και είναι, πρέπει να το πούμε αυτό, τυχερή η Θάλια Φλωρά Καραβία, γιατί βρίσκεται τη δεκαετία την πρώτη του 20ου αιώνα στο Παρίσι, που αναπτύσσεται πρώτα απ' όλα ο φοβισμός, αλλά αναπτύσσεται σιγά σιγά στον ευρωπαϊκό χώρο ευρύτερα και ο εξπρεσιονισμός. Ο φοβισμός ήταν ένα κίνημα που προέρχεται βέβαια από τη γαλλική λέξη φόβ, που σημαίνει αγρίμη. Οι ζωγράφοι όταν είχαν εκθέσει με πολύ βίαια και επιθετικά έργα αυτό που είχαν κάνει, ό,τι είχαν ζωγραφίσει, είχαν προκαλέσει την εξέγερση των παλαιών ανθρώπων, του παλαιού κοινού που δεν μπορούσε να δεχθεί αυτή την νέα ζωγραφική και γι' αυτό το λόγο υπόθηκε ότι αυτή ήταν αγρίμια. Από αυτή λοιπόν τη ζωγραφική η Θάλια Φλωρά Καραβία φαίνεται ότι παίρνει, υιοθετεί μια μεγαλύτερη ένταση στα χρώματα και μια περισσότερη ελευθερία στην πινελιά της. Και βέβαια από εκεί και πέρα έρχεται ο εξπρεσιονισμός που και αυτόν φαίνεται ότι τον ασπάζεται σε ένα μέτρο βέβαια λιγότερο σε σχέση με τα άλλα κινήματα και εκεί φαίνεται καθαρά πόσο η ζωγραφική της γίνεται πολύ πιο ζωντανή, πολύ πιο δυναμική και γεμάτη χυμούς. Έρχεται σε επαφή και σχετίζεται με άλλους ομοτέχνους της, όπως ο διάσημος ζωγράφος και χαράκτης Δημήτρης Γαλάνης, αλλά και η Κλεονίκη Ασπριώτη που ζει και εκθέτει εκεί, παλαιά της γνώριμος από το Μόναχο, όταν και οι δυο σπούδαζαν ζωγραφική κοντά στον Νικόλαο Γίζη. Το 1905 και μετά από μια μικρή παραμονή της στην Κωνσταντινούπολη διοργανώνει μια μεγάλη έκθεση έργων της σε όλες σχεδόν τις μεγάλες πόλεις της Γερμανίας. Πολύ σημαντικός σταθμός στην ζωγραφική της καριέρα ήταν η έκθεση που οργάνωσε ένα χρόνο μετά, το 1906, μαζί με την διάσημη ομοτεχνότης Σοφία Λασκαρίδου στους χώρους του Φιλολογικού Συλλόγου Παρνασσός στην Αθήνα. Η έκθεση διοργανώθηκε με αφορμή την Μεσολυμπιάδα που έγινε στην ελληνική πρωτεύουσα τη χρονιά εκείνη και ήταν ένα τολμηρό και ρηξικέλευθο για την εποχή εγχείρημα, δεδομένου ότι δύο γυναίκες ζωγράφοι ανέλαβαν μόνες τους και οργανωτικά αλλά και με τα έργα τους να εκθέσουν σε μια εμβληματική για τα δεδομένα της Αθηναϊκής πρωτεύουσας αίθουσα, όπως αυτή του Παρνασσού και ως τότε προπύργιου της ανδρικής ζωγραφικής. Η έκθεση είχε θερμή υποδοχή τόσο από το φιλότεχνο κοινό της Αθήνας όσο και από τον τύπο και τους κριτικούς της εποχής. Διδυραμβικά έγραψαν για αυτήν ο Δημήτρης Καλογερόπουλος του περιοδικού Πινακοθήκη, ο Κίμων Μιχαηλίδης των Παναθηναίων και πολλοί άλλοι. Το 1907 αποτελεί έτος σταθμό τόσο για την ζωγραφική της καριέρα όσο και για την προσωπική της ζωή, καθώς αποφασίζει να εκθέσει έργα της στην Αίγυπτο, πρώτα στο Κάιρο και μετά στην Αλεξάνδρεια και με αφορμή την έκθεση αυτή γνωρίζει τον μετέπειτα σύζυγό της, δημοσιογράφο και λόγιο, Νικόλαο Καραβία. Ο Νικόλαος Καραβίας στην εποχή εκείνη εκδίδει και διευθύνει την εφημερίδα Κάιρον, ενώ στη συνέχεια, από το 1910 και μετά, θα είναι ο εκδότης και ο διευθυντής του εντύπου εφημερίδα. Ο σύζυγός της είναι δημοσιογράφος, ομογενής και εδώ πάλι βλέπουμε την ευχέρεια της και τη σημασία της μετακίνησης
της Διασποράς, των Ελλήνων της Διασποράς, στη μητέρα πατρίδα, στο εθνικό κέντρο, ας το πούμε έτσι. Και εκεί πραγματικά βλέπουμε κάτι που δυστυχώς σήμερα πια δεν υπάρχει, την επιρροή της περιφέρειας της Διασποράς στην ίδια την Ελλάδα. Ας μην ξεχνάμε ότι από το Κάιρο και την Αλεξάνδρεια προέρχονται οι Μπενάκηδες, τον έχει σκιτσάρει άλλωστε τον Αντώνη Μπενάκη, τον Τρελαντώνη, της οικογένειας των Μπενάκη, η Δέλτα, η Πινελόπη Δέλτα και πολλοί πολλοί άλλοι και ευεργέτες βέβαια, ο Εμμανουήλ Μπενάκης, μεγάλος ευεργέτης, δήμαρχος κλπ, βενιζελικός. Και δεν είναι η μόνη. Η Διασπορά συνεχώς τροφοδοτεί την Ελλάδα με την γνώση της εποχής, με τις επενδύσεις της, με την παρουσία της σε πάρα πολλά επίπεδα. Αυτό είναι ένα άλλο δυνατό σημείο της Ελλάδας. Ακόμα, όπως είπα, και με στρατιώτες στους Βαλκανικούς πολέμους. Ο ανώνυμος Έλληνας της Διασποράς έρχεται ακόμα και από την Αμερική. Πρέπει να πούμε ότι είναι η εποχή της μεγάλης μετακίνησης ανθρώπων από την Πελοπόννησο, κυρίως μετά τη σταφυδική κρίση, στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Οι Βαλκανικοί πόλεμοι δεν έρχονται από το πουθενά. Έρχονται σε μια περίοδο, όπως είπα, μεγάλης άνθησης των Ελλήνων και της Ελλάδας. Ενός λαού με πολύ ψηλό ηθικό, ο οποίος κατεβαίνει στους πολέμους, έρχονται πάρα πολλοί Έλληνες της Διασποράς και πολεμούν στους Βαλκανικούς πολέμους, γιατί πιστεύουν στην Ελλάδα, όλοι αγαπούν την Ελλάδα, είναι μια θαυμάσια εποχή από κάθε άποψη. Η Θάλια Φλωρά Καραβία ζει αυτή την εποχή. Και τη ζει ως γυναίκα, γιατί εδώ πρέπει να πούμε ότι είναι και εποχή έξαρσης των δικαιωμάτων των γυναικών. Η Καλλιρόη Παραένη, το κίνημα των γυναικών στην Ελλάδα για ψήφο, βέβαια θα έρθει πολύ πολύ αργότερα, αλλά το πνεύμα υπάρχει εκεί. Και η Θάλια Φλωρά Καραβία είναι και αυτή ένα υπόδειγμα της χειραφετημένης γυναίκας, η οποία αφήνει οικογένεια και δικούς και κατεβαίνει, πηγαίνει το μέτωπο στην πρώτη γραμμή του πολέμου για να παρακολουθήσει. Είναι το αντίστοιχο των φωτορεπόρτερ της εποχής. Τότε οι άνθρωποι ευτυχώς δεν έπαιρναν φωτογραφίες, αλλά ζωγράφιζαν. Και με την ευχέρεια που είχε στη ζωγραφική, στα σκίτσα ιδίως, αυτή είναι η δύναμή της νομίζω. Ήμουν στη Γερμανία όταν εκηρύχθηκε ο πρώτος πόλεμος των συμμάχων κρατών του έμου Ελλάδας, Σερβίας και Βουλγαρίας εναντίον της Τουρκίας. Εκεί μακριά ήταν κάτι ξαφνικό και απρόοπτο για τον ελληνικό κόσμο, το πρώτο αυτό ξύπνημα στη σκέψη του πολέμου, προπάντων για τον κόσμο της τέχνης που δεν παρακολουθούσε και πολύ τις διπλωματικές ενέργειες των πολιτικών ηγετών που κατόρθωσαν να ενώσουν τα κράτη των σε ένα τέτοιο συνασπισμό ώστε να αντιμετωπίσουν θαρετά τον πόλεμο προς την Τουρκία, τη δυναμωμένη από τη γερμανική οργάνωση. Το 1912 και ενώ ο ζωγράφος βρίσκεται στο Μόναχο, μαθαίνει για την κήρυξη του πρώτου Βαλκανικού πολέμου που εκτιλήσεται την περίοδο αυτή στην ιδιαίτερη πατρίδα της, τη Μακεδονία. Παρακινημένη από τον πατριωτισμό της αλλά και από την έμφυτη τάση της για περιπέτεια προς αναζήτηση νέων ζωγραφικών εμπειριών, αποφασίζει να ακολουθήσει την πορεία του ελληνικού στρατού από κοντά, πρώτα στη Μακεδονία και όπως διαμορφώνονται οι πολεμικές συγκρούσεις κατόπιν και στην Ήπειρο. Αφού περάσει από την Αθήνα προκειμένου να προμηθευτεί την απαραίτητη υπουργική άδεια, ξεκινά πρώτα για την Μακεδονία και στη συνέχεια για την Ήπειρο.
κατά τη διάρκεια του δύσκολου αυτού οδηπορικού, κρατά σημειώσεις τόσο γραπτές όσο και εικαστικές για λογαριασμό του εντύπου που, όπως είπαμε, εκδίδει και διευθύνει ο σύζυγός της, Νικόλαος Καραβίας, και τις οποίες ανταποκρίσεις αποστέλει τακτικά στο έντυπο εφημερίδα. Το έργο της συγκεκριμένης ζωγράφου δεν είναι μόνο έργο εικαστικό, είναι και έργο συγγραφικό. Πλαισιώνεται και από κείμενο η εικόνα και έτσι ολοκληρώνεται, θα έλεγε κανείς, με τον καλύτερο δυνατό τρόπο η προσπάθειά της να αποτυπώσει ό,τι συνέβαινε γύρω της. Αυτό λοιπόν είναι και το τεκμήριο που προκύπτει μέσα από τη δουλειά της ζωγράφου μας και πρέπει να πούμε ότι και τα έργα της συνιστούν αυτά καθεαυτά μικρότερα τεκμήρια ενός ευρύτερου τεκμηρίου, μιας ευρύτερης προσπάθειας η οποία ήταν πραγματικά πάρα πολύ σημαντική. Την εποχή των δικών μας βαλκανικών πολέμων η Γαλλία έχει ήδη αναδείξει τον Πικάσο, τον Ματίς, τον... τους μετα εμπρεσιονιστές. Είναι μια εποχή καταπληκτική για τις τέχνες, αλλά όχι μόνο για τις τέχνες και για τις επιστήμες. Ίσως δεν έχει ζήσει η ανθρωπότητα τόσο ριζοσπαστική και θαραλέα γενναία εποχή στην ιστορία της. Σε ελάχιστο διάστημα, μέσα σε 30 χρόνια θα έλεγα, έχουμε τις πιο εμβληματικές μεταρρυθμίσεις και επαναστάσεις στην επιστήμη. Η θεωρία των κβάντα, η θεωρία της σχετικότητας του Αϊνστάιν, η θερμοδυναμική, είναι μια εποχή καταπληκτική πραγματικά από κάθε άποψη που απηχείται και στις τέχνες και στα γράμματα. Μεγάλη εποχή για τη λογοτεχνία, μεγάλη εποχή για την ζωγραφική, μεγάλη εποχή για την ποίηση, μεγάλη εποχή για τη μουσική. Και αυτά συμβαίνουν σε όλη την Ευρώπη. Η Ελλάδα βέβαια ζει μέσα στους απόϊχους αυτής της καταπληκτικής εποχής. Α, και κάτι ακόμα σημαντικό. Είναι και μεγάλη εποχή ειρήνης, παρατεταμένης ειρήνης. Η Ευρώπη ζει μια παρατεταμένη ειρήνη που της επιτρέπει να κάνει θαύματα στην οικονομία, στην ανάπτυξη. Είναι η εποχή του εξηλεκτρισμού, του ηλεκτρισμού. Είναι η δεύτερη βιομηχανική επανάσταση, η επανάσταση του ηλεκτρισμού, που στο κάθε σπίτι σιγά σιγά μπαίνει αυτή η μεγάλη ανακάλυψη που αλλάζει τη ζωή των ανθρώπων άρδιν πλέον. Φανταστείτε λοιπόν μια θαυμαστή εποχή. Θα ακολουθήσουν βέβαια άσχημες μέρες, αλλά έτσι είναι η ιστορία της ανθρωπότητας πάνω κάτω. Είμαστε εδώ στο πάνω και η Φλωρά Καραβία ζει αυτή την εποχή και έρχεται με τις γνώσεις της ζωγραφικής για να αποτυπώσει την εικόνα των Βαλκανικών πολέμων. Είναι η εικόνα του μετόπου. Πόλεμος. Πόσα ερωτήματα για την αύριο, πόσες μεταβολές και το μέλλον, τι μεγάλος ορίζοντας θα μπορούσε να ανοίξει στον νικητή, αλλά και τι συγκίνηση, τι αγωνία συνέσφυγε τις ψυχές, τη σκέψη ότι οι νίκες στοιχίζουν αίμα, ζωές. Αυτά ευομβούσαν στο νου του καθενός όταν εχύθηκε πέρα ως πέρα η ατμόσφαιρα εκείνη που μαζεύει τα πλήθη σε προσπάθεια ενιαία, σε ομαδικά συναισθήματα και τα πηγαίνει σε κοινό ρεύμα ενέργειας και τους δίνει τη δύναμη της συνεργασίας και το μεγάλο σκοπό της υπερισχύσεως. Και ο καθένας αισθανόταν πως επομίζεται το καθήκον προς την πατρίδα. Η ζωγραφική της από το μέτωπο του 1912 και από το μέτωπο του 1913, από τα μέτωπα των Βαλκανικών πολέμων, έχει βέβαια ενταχθεί σε μια παράδοση ιστοριογραφικής ζωγραφικής, η οποία είναι γνωστή στον ευρωπαϊκό χώρο και από τον 18ο αλλά και από τον 19ο αιώνα. Στο πλαίσιο του ακαδημαϊσμού και στο πλαίσιο της αποτύπωσης, της διάσωσης των διαφόρων μαχών, των διαφόρων αγώνων, οι κλασικιστές ζωγράφοι είχαν επιλέξει να αποτυπώνουν αυτό που λέμε ιστορικές σκηνές. Αυτές τις ιστορικές σκηνές φαίνεται ότι κληρονομεί σαν αντίληψη και η ζωγράφος
η Θάλια Φλωρά Καραβία, προκειμένου να προχωρήσει η ίδια στο δικό της έργο. Και πρέπει να πούμε ότι καταγράφει άμεσα την ώρα των μαχών. Υπάρχει ένας εξαιρετικός πίνακας, μάλιστα φωτογραφικός, γιατί πραγματικά είναι φωτογραφικός πίνακας, δεν είναι απλή φωτογραφία, του Αριστοτέλη Ρωμαίδη, που την δείχνει να ζωγραφίζει στο στρατόπεδο του Εμίναγα στα Γιάννενα. Και εκεί μπορούμε να καταλάβουμε ότι είχε όλο τον εξοπλισμό μαζί της και για να σκιτσάρει, αλλά και για να αποτυπώσει φευγαλαία, θα μπορούσαμε να πούμε, με ζωγραφικό τρόπο αυτά που έβλεπε γύρω της. Τα σκίτσα της, τόσο των Βαλκανικών όσο και της Μικρασιατικής εκστρατείας, λείπει ο ρημαγδός του πολέμου. Λείπουν οι παρουσιάσεις, η παρουσίαση των πολεμικών σειράξεων αυτών καθ' αυτών. Η Φλωρά Καραβία εστιάζει το βλέμμα της και τη γραφίδα της στα παραμπλυπόμενα του πολέμου, σε αυτά που απασχολούν το στρατιώτη αφού εγκαταλείψει το πεδίο της μάχης. Γι' αυτό και καταγράφει πολλές φορές σκηνές με εχμαλώτους, με πρόσφυγες και πολλές σκηνές από τα μετόπισθεν του πολέμου. Τραυματίες, σκηνές νοσοκομείου κλπ. Βράδυ. Στο φως της λάμπας που κρέμεται στο μέσο της σκηνής προσπαθώ να γράψω, καθισμένη πάνω σε ένα φορείο, το οποίο σε λίγο θα διασκευαστεί σε κρεβάτι με δύο κουβέρτες, με τις γούνες και τα επανοφόρια μου, αραδιασμένο και αυτό στη σειρά μαζί με τα άλλα, επάνω στη μαυρισμένη από την υγρασία γη, εκπληρούντα όμοιων σκοπών. Απερίγραπτη αυτή τη στιγμή είναι όλη η σκηνογραφία. Εδώ είναι η κυριολεξία της. Τριγύρω μου κινούνται, χειρονομούν και τρώγουν, κρατώντας από ένα πιατάκι τενεκεδένιο, καμιά δεκαπενταριά άνθρωποι, οι αξιωματικοί, οι ιατροί και φαρμακοποιοί, οι αποτελούντες των χειρουργείων Κορύλου, το οποίο προεβδομάδως εγκαταστάθη εδώ με τα Φερθένεκ Θεσσαλονίκης. Δεν αφήνει και τις ζωγραφικές αξίες καθόλου. Το σχέδιό της είναι άμεσο, γρήγορο, θα έλεγε κανείς πάρα πολύ ζωηρό, και από την άλλη πλευρά έρχεται η φωτοσκίαση να παίξει τον ιδιαίτερο ρόλο της στα έργα αυτά. Και έτσι καταλαβαίνουμε ότι η μαθητεία στον ιμπρεσιονισμό αλλά και στον εξπρεσιονισμό αποτελούν το δίπολο, αποτελεί το δίπολο εκείνο που χαρακτηρίζει και την δουλειά της στους Βαλκανικούς πολέμους. Από τη μια δηλαδή έχουμε το γρήγορο σχέδιο του εξπρεσιονισμού και από την άλλη την ένταση των χρωμάτων, την αποτύπωση με άμεσο τρόπο της χρωματικής κλίμακας στα έργα αυτά. Βλέπουμε και γνωστές φυσιογνωμίες, βλέπουμε όμως και τους ανωνύμους. Βλέπουμε τον Κωνσταντίνο, τον Στρατιλάτη, Λεβεντιά Καμαρωτή, ο θαυμαστός αρχηγός, ο οποίος πριν από λίγα χρόνια βέβαια ήταν απολύτως αποδιοπομπαίος, και βλέπουμε και τους επιτελείς του, τον Ιωάννη Μεταξά, τον Δούσμανη, βλέπουμε τους Μακεδονομάχους, οι οποίοι είναι οι πρώτοι ήρωες της ελληνικής, της νέο-ελληνικής ιστορίας μετά το 21. Μετά το 21 είναι ζήτημα αν έχουμε τον Τιμολέοντα Βάσο, ο οποίος είναι ο στρατηγός, ο αξιωματικός των αλυτρωτικών αποτυχιών, θα έλεγα, αλλά πάντως γενναίος και πολύ συζητημένος. Μετά έρχονται οι Μακεδονομάχοι. Εκεί βλέπουμε τον Κωνσταντίνο Μαζαράκη ως λοχαγό πλέον. Αυτοί επιστρέφουν όλοι στις θέσεις τους, γιατί στην ουσία οι Μακεδονομάχοι ήταν αξιωματικοί με άδειες παρατεταμένες, ώστε να μην ξέρει δήθεν, ήξεραν όλοι βέβαια τι περί τίνος επρόκειτο, αλλά για να μην ξέρει ο Οθωμανός, ο οποίος βρισκόταν ακόμα στην εξουσία της Μακεδονίας και της Θράκης, ότι οι δήθεν αντάρτες είναι αξιωματικοί του ελληνικού στρατού. Βλέπουμε λοιπόν πάρα πολλούς από αυτούς να επανεμφανίζονται στα σκίτσα της Θάλιας Φλωρά Καραβία. Βλέπουμε το βασιλικό οίκο, τον ωραίο Αλέξανδρο, τον λιγότερο ωραίο Γιώργιο, τον αρμοστή της Κρήτης, τον πρίγκιπα Γιώργιο, αδελφό του Κωνσταντίνου, και βέβαια τον Κωνσταντίνο συνεχώς. Έφυπο, πεζό, προφίλ, αμφάς, τα πάντα. Είναι λοιπόν μία καλύτερη, θα έλεγα, αποτύπωση της εικόνας του μετόπου από ό,τι θα ήταν αν με τα μέσα της εποχής ήταν απλώς φωτογραφίες που δεν θα ήταν βέβαια close-ups, ούτε θα έδειχναν τα χαρακτηριστικά των φωτογραφούμενων από κοντά.
Αυτή είναι η δουλειά της. Αλλά το κάνει και με την πρόσθετη ικανότητα του καλού ζωγράφου. Δηλαδή πιάνει τα στοιχεία της προσωπικότητας ορισμένων ανθρώπων, ιδίως του Κωνσταντίνου, ο οποίος φαίνεται έτσι με ένα ύφος αγέροχο, αλλά και συμπαθητικό, αυτό που τον έκανε δημοφιλή τότε έναντι των αντιπάλων του. Και βλέπουμε να έρχεται η επόμενη περίοδος, βέβαια σιγά σιγά χωρίς να το ξέρουμε ή χωρίς να το ξέρουν εκείνοι τότε, που είναι η περίοδος του διχασμού, η αρχή μιας κακιάς πλέον εσωτερικής εικόνας. Τότε η Ελλάδα ήταν ενωμένη, δεν υπήρχαν βασιλικοί και αντιβασιλικοί, δεν υπήρχαν βενιζελικοί και αντιβενιζελικοί. Ο Βενιζέλος είναι ο δημιουργός της ενότητας αυτής, που αρχίζει βέβαια από τις σχέσεις του με τον Γιώργιο, τον βασιλέα των Ελλήνων, και δυστυχώς φτάνει στο τέλος με το θάνατο του, με τη δολοφονία μάλλον του Γεωργίου στη Θεσσαλονίκη και την άνοδο στο θρόνο του Κωνσταντίνου. Ο Κωνσταντίνος μπορεί να ήταν γενναίος και λεβέντης, αλλά δεν είχε τη σοφία του πατέρα του και δεν είχε και το μυαλό του πατέρα του. Με αποτέλεσμα βέβαια εκεί να δημιουργηθούν προβλήματα. Αλλά αυτά έρχονται μετά, είναι τα σύννεφα που έρχονται. Ακόμα είμαστε στη Λιακάδα. Και τι Λιακάδα? Μια Λιακάδα που καταβγάζει πλέον τον ελληνισμό, που όλοι είναι μαζί, όλοι είναι χέρι-χέρι. Είναι αυτό που κάνει τους Έλληνες να πετυχαίνουν την καλή τους ώρα. Όταν είναι ενωμένοι και όταν όλων η καρδιά είναι στην πατρίδα. Είναι μια πάρα πολύ ωραία καταγραφή, της οπτική καταγραφή των γεγονότων εκείνης της εποχής σε αυτά τα μέτωπα. Βέβαια υπάρχει και ένα μέτωπο ακόμα, το οποίο είναι το θαλάσσιο μέτωπο, είναι οι ναυμαχίες του Παύλου Κουντουριώτη στον Αβέροφ, ο οποίος Αβέροφ αγοράστηκε από την Επανάσταση του 1911 από το Στρατιωτικό Σύνδεσμο, έγινε η παραγγελία του και τον παρέλαβε η Ελλάδα το 1911. Πρόκειται για την καταπληκτικότερη επένδυση που έχει γίνει στην ιστορία της Ελλάδας σε στρατιωτικό υλικό. Αυτό το πλοίο πραγματικά έβγαλε τα έξοδά του πολλαπλά. Είναι η καλύτερη επένδυση που έχει κάνει ποτέ η Ελλάδα. Και έπαιξε και το βασικό ρόλο στις θαλάσσιες επιχειρήσεις των Βαλκανικών πολέμων, εμποδίζοντας την έξοδο του τουρκικού στόλου στο Αιγαίο και τον ανεφοδιασμό του Οθωμανικού στρατού από τη θάλασσα. Δεν έμεινε όμως μόνο στους Βαλκανικούς πολέμους, αλλά αργότερα, πολύ αργότερα, μια δεκαετία, αποφάσισε να ακολουθήσει τους Έλληνες και στη Μικρά Ασία, στην εκστρατεία του στη Μικρά Ασία. Αυτό δείχνει ότι έχει ένα ιστό στη σκέψη της, που διέπει όλη της την πορεία, ακριβώς επάνω στο θέμα της αποτύπωσης της εικαστικής των πολέμων. Βέβαια, πρέπει να πούμε ότι δεν επιλέγει να εκδώσει αυτά τα έργα της Μικρασιατικής εκστρατείας, της πορείας των Ελλήνων στο Μικρασιατικό μέτωπο, αλλά προφανώς γιατί έχει ζήσει πολύ πιο έντονα και σε πιο νεαρή ηλικία της έχουν αποτυπωθεί οι εικόνες των Βαλκανικών πολέμων, αποφασίζει, καταλήγει να συγκεντρώσει και να εκδώσει αρκετά χρόνια μετά, το 1936, όταν είναι πια 65 ετών, τα έργα αυτά και από πλευράς κειμένου και από πλευράς εικόνων σε ένα ξεχωριστό βιβλίο. Μια έκδοση πολυτελείας, την οποία η ίδια φαίνεται ότι αποφάσισε και σχεδίασε και επέλεξε τους καλύτερους συνεργάτες προκειμένου να υλοποιήσει αυτή την έκδοση. Ξέρουμε μάλιστα ότι βγήκε σε τρεις διαφορετικές εκδοχές, σε μία σειρά πολυτελείας, μία σειρά ή μη πολυτελείας και μία σειρά πιο απλή, ώστε να μπορεί να την πάρει ο κάθε άνθρωπος και να την έχει. Από 24 χρόνια γυρίζω στην εποχή εκείνη του 1912-1913.
πίσω από την τεράστια σκιά του Μεγάλου Πολέμου, πίσω από το βαρύ παραπέτασμα, το συνυφασμένο με τόσες περιπέτειες και συγκλονισμούς, τόση ταραχώδη ιστορία, η εποχή εκείνη φαίνεται σαν ένα ωραίο παραμύθι. Κι όμως, σε αυτό το παραμύθι ζήσαμε εντατικά ως έθνος και συσσωματωμένοι όλοι σε μια κυρίαρχη ιδέα να απελευθερώσουμε υπόδουλους αδερφούς και πάτρια εδάφη, είδαμε θριάμβους και επιτυχίες και η γαλανή σημαία κοιμάτισε περήφανα και νικηφόρα και πέρα από τα σύνορα που κατόπιν της εχάραξεν η ευρωπαϊκή διπλωματία. Η ζωγράφος καταλαβαίνει ότι είναι πια σε μια ηλικία που μπορεί να οριστικοποιήσει αυτά που είχε κάνει και να τα προσφέρει ολοκληρωμένα πια και αυτοτελώς σε μια έκδοση. Εκείνη λοιπόν η έκδοση ήταν πραγματικά εξαιρετική και αυτό μπορούμε να το εκτιμήσουμε σήμερα αρκετά, πολύ περισσότερο, γιατί βλέποντας τους συντελεστές της έκδοσης, καταλαβαίνουμε ότι η ζωγράφος δεν φύστηκε ούτε κόπων ούτε χρημάτων προκειμένου να τολμήσει να κάνει αυτή την προσπάθεια. Πρέπει να πούμε ότι τυπογράφοι εκείνων των χρόνων που θα μπορούσαν να αναλάβουν αυτό το έργο δεν ήταν άλλοι από τον Κάρλ Μάισνερ και τον Νικόλαο Καργαδούρη. Το ζεύγος αυτό, τη διάδα αυτή του τυπογραφείου της Εστίας που είχε προβεί σε ιστορικές εκδόσεις μοναδικής ποιότητας. Αυτούς επιλέγει η Θάλια Φλωρά Καραβία προκειμένου να υλοποιήσει, να κάνει βιβλίο τα κείμενα και τις εικόνες της. Και επιλέγει επίσης και έναν εξαιρετικό μάστορα τσιγκογράφο, τον Ευάγγελο Χαλκιόπουλο, ο οποίος και αυτός με τη σειρά του είχε διακριθεί στην τέχνη του και έτσι έχουμε αυτή την εξαιρετική ποιότητα στην απόδοση των εικόνων και των τόνων των χρωμάτων και των γραμμών που δεν θα μπορούσε άλλος εκτός από τον Χαλκιόπουλο εκείνα τα χρόνια να επιτύχει. Το βιβλίο αυτό φέτος με αφορμή τα 100 χρόνια από την απελευθέρωση της Μακεδονίας και της Ηπείρου, το Ίδρυμα της Βουλής των Ελλήνων εκδίδει σε φωτοαναστατική ανατύπωση. Ασφαλώς το αντίτυπο του Ιδρύματος της Βουλής των Ελλήνων ανήκει στην έκδοση Πολυτελείας. Τόσο ο γραπτός λόγος όσο και ο εικαστικός φέρει μέσα του όλη τη ζωντάνια και την αμεσότητα του στιγμιοτύπου, καθώς λόγω των πιεστικών εξωτερικών συνθήκων κάτω από τις οποίες όφιλε να εργάζεται η ζωγράφος, υποχρεώνουν σε μία θέαση, θα λέγαμε, σχεδόν υπρεσιονιστική. Σκοπός δηλαδή των σκίτσων αυτών είναι να καταγράψουν την γρήγορη, φευγαλαία εντύπωση των τοπίων, των προσωπικότητων, των απλών ανθρώπων που συναντούσε η ζωγράφος κατά τη διάρκεια αυτού του οδηπορικού. Thank you.